Δεν μπορώ να σας πω τίποτα. Γιατί τέτοιο? Γιατί δεν μπορώ, δεν είμαι, πώς ας πούμε, δεν έχω διάθεση. Δεν είμαι αδιάθετος. Ευχαριστούμε. Παρακαλώ, γι' αυτό. Δεν έχω πρόβλημα. Έλα, φύγε. Καλημέρα. Γεια σας. Μας έχουν στείλει από το σχολείο Θεό Ναι. να σας πάρουμε εδώ πέρα στο πέραμα μια συνέντευξη για να κάνουμε μια εργασία στο σχολείο. Πηγαίνουμε στο 1 του Λύκειου Ιωαννίνων. Τι συνέντευξη θέλετε από εμάς? Περίμενα να σας κάνω εγώ την ερώτηση. Ναι. Πρώτον θέλουμε να μας πείτε... Έλα κατά εδώ και εσύ, Σωτήρη. Τι είπαμε. Εντάξει. Θέλουμε να σας ρωτήσουμε πρώτα. Έχει κανονίσει μέσα ο Δήμος Περάματος, έχει κανονίσει να βάλει φανάρια για τα κατσίκια και τα πρόβατα. Καταλάβετε? Δηλαδή μόλις είναι να περάσουν τα κατσίκια, να ανοίγει το κόκκινο. Καταλάβετε, τι πιστεύετε, είναι σωστό αυτό? Δεν νομίζω. Γιατί, για ποιο Δεν λόγο? Κοίταξε ρε δεις, ο κόσμος του χειμώνα τα μαζεύει νωρίς. Ναι, Και δεν χρειάζεται φώτα. ναι. Δεν χρειάζεται οπωσδήποτε. Και άμα γίνει κάποιο ατύχημα? Αλλάζει το ατύχημα. Λέμε το ατύχημα και εκείνος που περνάει με το αυτοκίνητο, όχι εκείνος με τα πρόβατα. Λοιπόν, περνάει και τον έριξε κάτι το αυτοκίνητο και τον σκότωσε. Είναι δυνατόν να σταματήσουν τα πρόβατα, ας πούμε, όταν υπάρχει κόκκινο. Μπορεί να τα σταματήσει, δεν μπορεί να τα σταματήσει. Κατά τη γνώμη μου. Μα όχι, τα φανάρια θα είναι για τα αυτοκίνητα. Για τα αυτοκίνητα, Καταλάβατε, τα αυτοκίνητα θα σταματήσουν. Καταλαβαίνω τι θες να πεις. Καταλάβατε. Όταν υπάρχουν όμως τα πρόβατα εδώ, λοιπόν, μπορώ να τα σταματήσω, ας πούμε, εγώ, έρχεται ο Παύλος, τα πρόβατα σε απόσταση μακριά. Εγώ είναι δυνατόν να δω το κόκκινο Στη στροφή. λοιπόν, στη στροφή. Αυτή είναι η διαφορά. Ναι όμως, εντάξει, εσείς δεν έχετε αυτοκίνητο. Είχα αυτοκίνητο, παλιά. Ωραία, στο αυτοκίνητο. Δεν Για τα πρόβατα μιλάμε μιλάμε για τώρα. αυτοκίνητο, Εντάξει. μιλάμε για τα πρόβατα. Εντάξει. Έτσι. Έγινε. Ο Παύλο Καραγιάννης έρχεται από πάνω μεριά, από ανατολικά. Ναι. Εγώ έρχομαι από δυτικά, σε 100 μέτρα. Ναι. Λοιπόν, στα 50 μέτρα έχει ο Παύλος ο Καραγιάννης ορατότητα να δει εμένα ή εγώ. Δεν νομίζω. Όχι. Εντάξει. Στα 50 βλέπει. Ωραία. Να σας κάνουμε μια άλλη ερώτηση τώρα. Τι έχετε να πείτε για τις τρελές αγγελάδες και τα τρελά πρόβατα, τα εισογόμενα? Σίγουρο οπωσδήποτε θέλουν να ξεκάνουν οι αφεντάδες των αυτοκρατορεών, αυτοί που είναι αυτοκράτορες Γερμανοί. Συγγνώμη. Άγγλοι, Γάλλοι, σε παρακαλώ. Λοιπόν, να ξοδέψουν τα δικά τους και να μείνουν τα δικά μας στο ράφι πλέμε. Ναι. Δηλαδή είναι κακό αυτό. Ασφαλώς. Λέτε εδώ πέρα να κυκλοφορούν εδώ στο πέραμα. Βεβαίως. Πικαρέτα. Παντού. Τρελές αγγελάδες. Όχι τρελές αγελάδες. Όχι, δεν συμβαίνει τέτοιο πράγμα. Τρελές Σε εμάς αγελάδες εδώ. δεν υπάρχουν εδώ. Στην περιφέρεια. Τίποτα. Στην περιφέρεια. Δεν παρουσιάζει τέτοιο Υπήρω, κρούσμα. δεν υπάρχει κανένα Τέτοιο κρούσμα όχι. Κανένα Όχι, κρούσμα όχι, δεν υπάρχει. Όχι. Όχι. Καθόλου. όχι. Καθόλου. Εμάς άλλα μας έχουν. Ούτε σε πρόβατα, Μα τι είσαι, ούτε να σε στείλουν πρόβατα. και έναν κτηνίατρο. Παρακαλέστε τους στο Δήμο του Περάματος που σας έστειλε Ναι. ή ο Δήμος των Στο Ιωαννίνων. σχολείο, στο σχολείο. Λοιπόν, μας περιπτώσει, το σχολείο Ναι. ξεκίνησε από το Δήμο. Λοιπόν, και να πείτε ότι αυτό το πράγμα δεν παρουσιάστηκε διότι θα έβγαζα κτηνίατρος εγώ. Έγινε. Ναι. Και ακόμα μια ερώτηση. Ναι, Έγινε. Για το ουράνιο τι λέτε, τι έχετε να πείτε? Που Α. κυκλοφορεί. αυτό, Πολλές ειδήσεις. αυτό είναι ο θάνατος για τα ζωντανά που δεν το τρώνε. Αυτόν τους μυρίζει εμάς που είμαστε δίποδα. Ναι. Λοιπόν, είμαστε ενοχλεί. Και πιστεύω ότι είναι πολύ κακό αυτό, έτσι, ναι. Δεν υπάρχει χειρότερο. Εδώ στην περιοχή μας έχει καταφτάσει, λέτε, αυτό το ουράνιο. Είναι δυνατόν τα σκάια. Λοιπόν, θα πέσουν με δύναμη στα 100 μέτρα και στα 150 θα είναι κρύα, δεν σκοτώνεται ο άνθρωπος. Α, κατάλαβα. Εντάξει. Ευχαριστούμε. Παρακαλώ. Να πας στο καλό. Να πάτε στο καλό και καλή επιτυχία στις σπουδές σας που κάνετε. Ευχαριστούμε Θεό. Άμα πετύχει αυτή η σημερινή μας η εκπομπή που κάνουμε, Ναι. αν πετύχει θα σας φέρω τσίπρο. Όχι, έχω τη γόρα εκεί να σας δώσω να πιείτε. Εντάξει. Να πιείτε το έχω στο Μαντρί. Δεν σε γνωρίζω. Είμαστε από τα Γιάννηνα Θεό. Τα Γιάννηνα τα παιδιά. Γιάννηνα. Τα Γιάννηνα. Εντάξει. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Και εμείς ευχαριστούμε για τη συμπαράσταση. Είναι συμπαράσταση αυτή. Ευχαριστούμε, Να λαβαίνουμε ευχαριστούμε. τα μέτρα μας. Ευχαριστούμε. Όχι στο φρόντο. Και όσον αφορά έχω να αναγγείλω κάτι. Ναι. Το μεγάλο, δηλαδή οι μεγάλες εταιρείες πηγαίνουν να ρίξουν τους μικρούς. Ναι. Πάντα οι δυνατότεροι δηλαδή. Εντάξει. Ευχαριστούμε. Γεια σας.
σας, καλημέρα. Είμαστε από το ένα του Νίκιο Ιωαννίνων και θέλουμε να σας ρωτήσουμε τι έχετε να πείτε για το ουράνιο. Γιατί με μεγάλη γυναίκα έχετε. Εντάξει, σας ευχαριστούμε, γεια σας. Βλέπετε το διαλυμένο αυτοκίνητο να κάνει μια φοβερή κούρσα. Γεια σου Θεό! Γεια! Γεια! Γεια σας, θα σας πάρω μια συνέντευξη. Από το σχολείο έχουμε κάνει μια εργασία. Ας σας ρωτήσουμε κάποια πράγματα που θέλουμε. Δεν μπορείτε. Κάποια πράγματα για εδώ για τα γύρω χωριά. Εντάξει, ευχαριστούμε. Από το σχολείο, έλα Θείο. Λίγο, Θείο. Λίγο, καλά, εντάξει. Θείο, δύο ερωτήσεις. Έλα Θεό για το σχολείο. Δύο. Έλα ρε Θεό. Ας κάνουμε δύο ερωτήσεις. Ρε Θεό. Ας πάει στο διπλό. Κάπου. Γεια σας. Πήρα από το σχολείο, κάνω μια συνέντευξη. Τι συνέβη θέλετε από τη μένα, Πρώτα θέλω να μας πείτε τι έχετε να πείτε για ποια, για το Viagra. δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα. Παιδάκι μου, δεν θέλω κάμερα εγώ. Έτσι, Είμαστε από το σχολείο, Θεία. ας είστε στηρείτε στο σπίτι σας θα πάρετε, από τα σπίτια σας δεν έχω. Έτσι σας παρακαλώ. Χάι. Γεια. Από μέσα όλοι μαζί μας. Εσύ που είσαι. Εγώ είμαι... Όχι, ξέρεις ποιανού είμαι εγώ. Ποιανού είμαι εγώ. Μισή ο Γκιούφας. Μοιάζεις του κούρι πάψω. Εγώ τι Καλά να πήρα. Μια μπουκάλα τσίπουρο. Εγώ τι να σου είμαι. Εσύ δεν άσαι του... Σιρουνέως από αυτού. Ναι. Πού το τσίπρο. Το ξέχασα να το φέρω. Περάσαμε τώρα από παν. Περάσαμε από παν. Μην παίρνεις τώρα πάλι. Τώρα. Θα πάρεις το τσίπρο και πάρει να το κρυμάσεις στην... Για πήρες συνέντευξη. Να το κρυμάσεις στην πότα. Ποια καλιάρα να σου βάλεις το πλευρό. Τσίπουρο αύριο. Πέταλα. Αλλάξεις τα πέταλα. Όμορφα. Πού τέτοια τύχη. Να βρεις άνθρωπο να έχει γλυκάδια. Ξέρεις τι θα πει γλυκάδια. Ναι. Να μην είναι κουκαλήθρα. Κάτι κόκκαλα, πιάνουν σμπάρια. Να κιούπια, άμα δεν έχει κιούπια δεν θα κάνει. Τι έγινε τώρα. Και βάζεις την ευκήπη, γελάει τούτο. Αυτό ξέρεις τι θέλει, κουμπουρλάχανο. Να ρίχνει του πάπου το κιλοπιτέρ μέσα και λίγο λιμόν, που τη λάβει, δεν τι μου τη σά. Τι άλλο Θεό. Τι άλλο. Καλά. Θα πάρεις το τσίπρο πάνω. Τσίπουρο αύριο θα σας φέρω εγώ πάνω. Και όταν πάρω το κρυμάεις. Το τσίπρο. Να λέω, δεν ήμουν σε καλή κατάσταση. Όταν πήραν τη συνέντευξη. Θα σε ξαναπάρουμε. Κοίταξε, δεν ήμουν, γέλαγα γιατί ήμουν πιωμένος και πάλι τα έφερα δέξια. Γεια σας, καλά το. Κοίταξε μαλλί. Πώς το πήρτε πέρα τα πέρα κακαμωτά. Από πίσω κοίτα το Θεό, γέρνα στο Θεό. Από πίσω κοίτα το. Από πίσω κοίτα το πάρσε. Κοίταξε, σαν Καζιάρκο φέρετε. Γεια σας.